μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει γαλακτομπούρεκο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Ένα γαλακτομπούρεκο θα σας φτιάξω σήμερα. Ένα πάρα πολύ special γαλακτομπούρεκο. Είναι άλλη μια συνταγή του φίλου Αντρέα Αδαλή από τη Θεσσαλονίκη, ζαχαροπλάστης παλιός, με πάρα πολλές γνώσεις, δοκιμασμένες συνταγές. Και ό,τι μου στέλνει ο Αντρέας είναι λίρα 100. Σε ένα μπολ έχουμε βάλει μέσα τα αυγά, είναι 6 κρόκι και 2 ολόκληρα αυγά. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και το corn flour. Θα τα χτυπήσουμε με το σύρμα ώσπου να γίνουν μια ομοιόμορφη κρέμα. Δεν θέλουμε εδώ να τα χτυπήσουμε πολύ. Δεν χρειάζεται μίξερ. Φτάνει. Βάζουμε στην άκρη. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξουμε το γάλα και την κρέμα γάλακτος. Κρέμα γάλακτος 36% λιπαρά. Αναλογίες συστατικά στην περιγραφή του βίντεο, όπως και στην ιστοσελίδα μου την καινούρια papoustazos.com και τα συναφή, εσείς ξέρετε. Θα βάλουμε το γάλα να βράσει. Μόλις αρχίζει το γάλα και χοχλάζει, χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά. Θα πάρουμε τώρα το 1 τρίτο από το γάλα, θα το ρίξουμε σιγά σιγά μέσα στα αυγά ανακατεύοντας να μην μας κόψουν. Έτσι ανεβάζουμε σιγά σιγά τη θερμοκρασία των αυγών χωρίς να σοκάρουν. Αφού το κάναμε αυτό, θα ρίξουμε πάλι το μείγμα μέσα στην κατσαρόλα και ανακατεύοντας θα το αφήσουμε να πάρει μια μικρή βράση, δηλαδή να πήξει. Ανακατεύουμε συνεχώς να μην διάσει από κάτω. Δεν χρειάζεται να βράσει για πολύ εδώ η κρέμα, γιατί θα ψηθεί και στο φούρνο. Αφού έχει πάρει αυτή την υφή, σβήνουμε το μάτι, ρίχνουμε μέσα μερικές σταγόνες εκχύλισμα βανίλιας, ανακατεύουμε ξανά να πάει παντού η βανίλια και αδειάζουμε την κρέμα σε ένα άλλο σκεύος για να μην συνεχίσει και βράζει μέσα στην κατσαρόλα και για να μην μας κάνει κρούστα τη σκεπάζουμε με μεμβράνη διάφανη κατευθείαν πάνω στην κρέμα. Θα την αφήσουμε να κρυώσει τελείως σε θερμοκρασία δωματίου. Αφού λοιπόν έχει κρυώσει η κρέμα, θα πάρουμε τα φύλλα και η πρώτη μας δουλειά είναι να τα μετρήσουμε. Να τα μοιράσουμε ακριβώς στα 2. Λοιπόν, 10 και 2, 12, 6 φύλλα κάτω, 6 φύλλα πάνω θα πάνε. Φύλλο κρούστας φυσικά, έτσι εννοείται. Ταψάκι, 35 επί 25. Πρώτη μας δουλειά είναι να βουτυρώσουμε το ταψάκι. Το βούτυρο λιωμένο και τα τυχώματα θα τα βουτυρώσουμε ωραία. Εγώ το φύλλο θα το βουτυρώσω πριν το βάλω στο ταψί, γιατί εδώ είναι επίπεδο, εκεί δεν θα είναι πλέον επίπεδο. Έτσι μπορώ να βουτυρώσω ομοιόμορφα, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό να είναι καλά βουτυρωμένα τα φύλλα. Έτσι θα μας βγει το γαλακτομπούρεκο τραγανό, με τα κράτς, κράτς. Θα πάρουμε το πρώτο φυλαράκι και θα το βάλουμε κατά μήκος. Θα το αφήσουμε από τη μια μεριά να περισσεύει περίπου 10 πόντους. Νομίζω πως το άνοιγμα πριν είναι πιο πρακτικό. Πάμε για το άλλο. Το δεύτερο φύλλο να προεξέχει και βάζω αυτό τώρα κάθετα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε για το επόμενο φύλλο. Τρίτο φύλλο. Αυτό τώρα θα πάει όπως πήγε το πρώτο, για να έχουμε και από εδώ περιθώριο. Εκεί, εκεί. Θα προεξέχει τώρα από εδώ.
Πάρα πολύ απλά πράγματα. Τι ωραία, τι ωραία που κάθονται και στρώνουνε. Λοιπόν, είμαστε τώρα στο φύλλο νούμερο 4. Το φύλλο νούμερο 4 θα πάει τώρα εδώ έτσι. Άρα λοιπόν θέλουμε 2 φύλλα ακόμη εδώ και έκλεισε ο πάτος. Το τελευταίο φύλλο της βάσης, έτσι 6 και 6 είναι τα φύλλα. Εκεί είμαστε. Θα μαζεύω προς το παρόν αυτά από εδώ για να κάνω λίγο χώρο. Θα πάρω την κρέμα μου, θα πάρω το σύρμα και θα την αφρατέψω λιγάκι. Και τώρα θα την αδειάσω όλη μέσα στο ταψί. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα, δεν χρειάζεται περισσότερο. Θα κλείσουμε με τα φύλλα που έχουμε, ξεκινώντας πάντα με αυτό που μπήκε τελευταίο. Θα το ρίξουμε μέσα και θα καλύψουμε όσο μπορούμε την κρέμα μας με αυτό. Κλείνουμε και από εδώ και το γυρνάμε τώρα και αυτό μέσα. Εκεί. Τώρα εδώ βάζουμε λιγάκι βουτυράκι. Το βούτυρο θα κάνει τα φύλλα να ξεχωρίζουν μεταξύ τους. Έτσι. Τώρα έχουν σειρά τα πλαϊνά. Έτσι. Λοιπόν, την κρέμα σχεδόν την εγκλωβίσαμε, εκτός από λίγο εδώ, αλλά θα πέσουν άλλα 5 φύλλα τώρα από πάνω. Και έτσι δεν έχουμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Πρώτη φάση τέλος. Θα τα βουτυρώσουμε. Θα το στρώσουμε τώρα από πάνω, αλλά ίσια. Όλα σε μία κατεύθυνση τώρα. Έτσι. Συνεχίζω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο να βουτυρώσω και τα υπόλοιπα, να τα ρίξω από πάνω και επανέρχομαι. Θα στρώσω και το τελευταίο, εκεί ακριβώς. Θα τα διπλώσουμε τώρα και αυτά μέσα. Εδώ που είναι λιγάκι στεγνό, θα περάσουμε ακόμη λίγο βούτυρο, τι ωραία. Και γυρίζουμε τώρα και αυτά προς τα μέσα. Θα λείψουμε αυτά εδώ λιγάκι που είναι στεγνά. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 160 βαθμούς. Για να μην έχουμε τα διπλώματα από πάνω, τώρα όπως είναι αυτό έτσι όλο μαζί, γυρνάει πάρα πολύ καλά ανάποδα. Και έτσι πάνε τα διπλώματα από κάτω. Έτσι. Μια χαρά, έτσι ακριβώς το θέλαμε. Θα ρίξουμε τώρα και εδώ λίγο βουτυράκι, το τελευταίο μας. Θα το μοιράσουμε και εδώ ομοιόμορφα. Και με το μαχαιράκι τώρα ίσα ίσα που θα το χαράξουμε, έτσι περίπου τα κομμάτια. Λοιπόν, άμα το κεντράρουμε εδώ, καλά το πάω, ίσα ίσα έτσι να χαράξουμε λιγάκι. Μπαμπάτσικα θα γίνουν τα κομμάτια. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στο φούρνο. Θα σας πω πόση ώρα ακριβώς ψήθηκε μετά. Ο φούρνος 160 βαθμούς αντιστάσεις. Αν είστε λάτρεις του γαλακτομπούρεκου και βρεθείτε καμιά φορά στον Πλαταμόνα, ρωτήστε εκεί πού θα φάτε γαλακτομπούρεκο. Δεν έχετε ξαναφάει τέτοιο ποτέ. Για να δούμε τι βγάζουμε. Έμεινε 1 ώρα και 15 λεπτά ακριβώς, 160 βαθμούς αντιστάσεις. Απλά πράγματα. Και τώρα όπως είναι καυτό το γλυκό, θα το σιροπιάσουμε με το κρύο σιρόπι. Λίγο, όχι όλο μαζί το σιρόπι, λίγο.
αργά και βασανιστικά. Μου μυρίζει βούτυρο ψημένο. Μην αργήσετε τώρα πάλι με χολυστερίνες και ζάχαρα. Είναι για αυτούς που δεν κάνουν διατροφή. Είναι για αυτούς που δεν έχουν ζάχαρο. Γιατί να μην φάνε ένα γλυκό της προκοπής, ένα ωραίο γαλακτομπούρεκο. Ο φίλος ο Ανδρέας, ο Αδαλής, γράφει μέσα μεταξύ των άλλων ότι καλά είναι να το φάμε την άλλη μέρα για να έχει χρόνο να απορροφήσει με την ησυχία του το σιρόπι. Γι' αυτό και εμείς δεν θα το κόψουμε σήμερα. Θα το κόψουμε αύριο. Δεν θα το σκεπάσετε, θα το αφήσετε ανοιχτό. Ούτε στο ψυγείο θα το βάλετε. Εντάξει τώρα, άμα δεν μπορείτε να περιμένετε, αφήστε το μερικές ώρες και τσακίστε το. Το πέδεψα καλά. Εγώ θα σας κεράσω αύριο. Εσείς κάνετε ό,τι νομίζετε. Ήρθε η άλλη μέρα. Λέω να το κόψω. Πάρα πολύ ωραία σιροπιασμένο, ωραία ψημένο, οπότε τώρα θέλουμε καφέ. Κράτς. Τι απόλαυση. Πω. Μαλακό μέσα, τραγανό το φύλλο απ' έξω. Έμεινε μια νύχτα. Ανδρέα, είχες δίκιο που επέμενες να το φτιάξω. Να είστε καλά, φίλοι μου. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.